του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Κριτών Ανθούσας Γέρα Καπαλίνης, η Μεγαλόνισσος, που θα παρουσιάσουμε την εκδήλωση. Η κυρία Μαρία Κακουλάκη, για 24 συνεχόμενα χρόνια, πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Κριτών, το ΚΡΙΚΡΙ, εκ μέρους των συνδιοργανωτών συλλόγων, σας καλωσορίζει στην εκδήλωση. Καλησπέρα σας. Καλώς ανταμώσαμε και να είμαστε πάντα γεροί και δυνατοί. Εκ μέρους όλων των συλλόγων που διοργανώνουμε τη μάχη της Κρήτης, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στο αίτημά μας. Να είμαστε καλά, καλώς ήρθατε να παρακολουθήσετε το πρόγραμμά μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλούμε τον Δήμαρχο Παλίνης, κύριο Αθανάσιο Ζούτσο, να προσέλθει για ένα χαιρετισμό. Σεβασμιότατη, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρίες και κύριοι δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι πρόεδροι των συλλόγων και των ομοσπονδιών κριτικών συλλόγων Αττικής, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στο Δήμο μας και σε αυτή την σπουδαία εκδήλωση με ιδιαίτερη χαρά και ικανοποίηση, γιατί αφενός είναι σε προσωπικό επίπεδο γνωστή και η μεγάλη μου αγάπη για την Κρήτη και τους ανθρώπους της, αλλά και γιατί πρόκειται για μια μεγάλη και μεγαλειώδη εκδήλωση που γίνεται για πρώτη φορά στην περιοχή μας με τη συνεργασία 12 κριτικών συλλόγων για να τιμηθεί η μάχη της Κρήτης. Είναι τιμή για την πόλη μας. Είναι τιμή για την πόλη μας που δύο σημαντικοί σύλλογοι της περιοχής μας που λειτουργούν και δραστηριοποιούνται στο Δήμο Παλίνης είχαν την ιδέα και την πρωτοβουλία να υλοποιήσουν μια τέτοια εκδήλωση μεγάλης σημασίας και ιστορικής αξίας μαζί με όλους τους συλλόγους της Αττικής. Τους συλλόγους Κριτών, η Μεγαλόνισσος και ΚΡΙΚΡΙ. Ευχαριστώ θερμά και συγχαίρω δημόσια όλους τους συλλόγους, τα χορευτικά τους και τους καλλιτέχνες που θα συμμετέχουν και είμαι σίγουρος ότι θα μας ικανοποιήσουν όλους και θα μας αφήσουν μια αξέχαστη βραδιά. Θα ήθελα, αυτό δεν το έχω πει, ενημερώνω για πρώτη φορά για αυτή την ιδέα μου, να καθιερωθεί αυτή η εκδήλωση και να θεσμοθετηθεί κάθε χρόνο να γίνεται σε αυτόν τον χώρο που ξεκινήσαμε σήμερα για να τιμάμε τη μάχη της Κρήτης, μιας και πρέπει τέτοιου είδους ιστορικά γεγονότα που μας γυρνάνε τη μνήμη στις ρίζες μας, που πολλές φορές ξεχνάμε, να κάνουμε κάθε τι για να τα θυμόμαστε, για να θυμόμαστε και να τιμούμε αυτούς που έχουν δώσει τη ζωή τους για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι, αλλά κυρίως να τους έχουμε και ως οδηγούς για την πορεία μας ως έθνος στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή ακρόαση. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε. 12 σύλλογοι συμμετέχουν σε αυτή την εκδήλωση. Αυτοί είναι Σύλλογος Κριτών Λαβρίου η Μεγαλόνισσος, με πρόεδρο τον κύριο Τηλαβερίδη Χρήστο και χοροδιδάσκαλο τον κύριο Νίκο Τζορτζινάκη. Σύλλογος Κριτών Νέας Μάκρης Μαραθώνα, πρόεδρος Αντώνης Νταγιαντάς και χοροδιδάσκαλος Γιώργος Μεγαλακάκης. Ένωση Κριτών Βρυλισσίων, πρόεδρος Βασίλης Κουρομιχελάκης και χοροδιδάσκαλοι Πανακάκης Μανώλης και Πανακάκη Μαρία. Σύλλογος Κριτών Ραθίνας Πικερμίου, πρόεδρος Δημήτρης Κατσουλάκης, χοροδιδάσκαλος Μύρονας Απουλτζής. Πολιτιστικός Σύλλογος Κριτών το ΚΡΙΚΡΙ, πρόεδρος Μαρία Κακουλάκη και χοροδιδάσκαλος Γιώργος Μεγαλακάκης. Σύλλογος Κριτών Ανθούσας Γέρα Καπαλίνης η Μεγαλόνισσος,
Πρόεδρος Σύφης Δραμιλάρης, χοροδιδάσκαλος Γιάννης Μεγαλακάκης. Σύλλογος Κρητών Νέας Πεντέλης και Φίλων της Πεντέλης, η Αρετούσα. Πρόεδρος και χοροδιδάσκαλος Δημήτρης Τζαγαράκης. Σύλλογος Κρητών Μαρκοπούλου, Πορτοράφτη. Πρόεδρος Νίκος Δουλγεράκης και χοροδιδάσκαλος Μήνος Οπασής. Σύλλογος Κρητών Μεσογείων ο Ψιλορίτης. Πρόεδρος Γιάννης Βλάσης και χοροδιδάσκαλος Εβίτας Μουρλή. Σύλλογος Κρητών Μελισσίων Αεροτόκριτος. Πρόεδρος Γιώργος Καρβουνάκης και χοροδιδάσκαλοι Γιώργος και Παναγιώτης Φραγκάκης. Σύλλογος Κρητών και Φίλων Κρήτης Αγίας Παρασκευής. Πρόεδρος Θεοδωράκη Κατερίνα και χοροδιδάσκαλος Γιώργος Μεγαλακάκης. Τέλος, Σύλλογος Κρητών Αρτέμιδας, Πρόεδρος Μανώλης Βασιλάκης και χοροδιδάσκαλος Μαρία Πανακάκη. Παρακαλούμε πολύ το Σεβασμιότατο Μετροπολίτη Μεσογείας και Λαβριωτικής Νικόλαο να προσέλθει για την επιμνημόσυνη δέηση. Ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενο. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος. Ως ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς και ηλάς αμαρτίας ημών. Δέσποτας οικοσυνομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και η ασθενείας ημών, έμε και εν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερο, και άφησε μην τα αφρονήματα ημών, ως και μη σαφία με τις οφειλέτες ημών, και μη εν έγκυση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Σου εστί η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τα σπιχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, φυλάτων αυτάς στην μακαρίαν ζωήν, την πάραση φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, αναπαύσον, και τα σπιχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο καταβάσεις άδειν, και τα σωτήνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος παρθένος, εις Θεόν αυπάστος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε, και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον.
ότι δεόμεθα υπερμακαρίας με νήμης και αιωνίου αναπαύσεως πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ηρωικώς αγωνισαμένων και ευκλαιώς πεσόντων εις την μάχη της Κρήτης και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπληδε έλλειμμα εκουσιόντι και ακουσιών. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών ελθαϊδί και οι αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός, όταν θάνατο καταπατήσας των δε διάβολων καταργήσας και ζωή το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον τας ψυχάς των και κοιμημένων δούλων σου, των πεσόντων εις τη μάχη της Κρήτης, και τάξον αυτά σε εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν παπέδα πάσο δίνει λύπη και στεναγμός. Πάνω αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω έργο η διανία ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ουκ στην άνθρωπο σου ζήσετε επί της γης και ουκ αμαρτήσει. Σίγαν μόνος Κύριε εκτός αμαρτίας υπάρχει, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Η ζωή και η ανάπαυση των και κοιμημένων δούλων σου, των πεσόντων εις την μάχη της Κρήτης, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δόξασι Χριστέ ο Θεός επίσημον δόξασι, ο και νεκρών και ζώων την εξουσίαν έχων, και Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείς Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων και δικαίων προπατών, Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του τετραημέρου, και τας ψυχάς των εξημών μεταστάτων δούλων σου, των μεσόντων εις τη μάχη της Κρήτης, εν σκηνές δικαίων τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, μετά δικαίων συναριθμίσε, αυτούς μεν συγχωρήσε, ημάς δε λεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία σας η μνήμη, Ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατο πατήσας και της εν της μνήμαση ζωήν χαρισάμενος. Του Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησούς Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημών. Επιτρέψτε μου να πω ότι κατά προτροπή του Μητροπολίτη μας Κυρίου Νικολάου, το μνημόσυνο τελέστηκε από το Μητροπολίτη Σμύρνης. Και μία μικρή διόρθωση. Στο Σύλλογο Κρητών Μεσογείων ο Ψιλορίτης, χοροδιδάσκαλος είναι η κυρία Εβίτα Σκουρλή. Ευχαριστώ. Ακολουθεί επίκαιρη ομιλία για τη μάχη της Κρήτης από τον κύριο Μαραγκουδάκη Ελευθέριο, Διευθυντή του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου Παιανίας, διδάκτορα Ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και συγγραφέα. Κυρία Περιφερειάρχα, σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε της Έδρας, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι Πρόεδροι των Συλλόγων που διοργανώνουν τη σημερινή εκδήλωση, κυρίες και κύριοι, τιμάμε σήμερα τον ηρωικό αγώνα των Κρητών κατά τη μάχη της Κρήτης, καθώς επίσης και τη συνολική τους προσφορά στο έπος του 40 και την αντίσταση κατά του Γερμανού κατακτητή. Η χώρα μας, μετά τον τιτάνιο αγώνα που διεξήγαγε στα φιλόξενα αλβανικά βουνά από το φθινόπωρο του 1940
έως την άνοιξη του 1941, όταν απέκρουσε επιτυχώς τις δυνάμεις του Μουσολίνι και τις απόθυσε σε μεγάλο βάθος μέσα στο αλβανικό έδαφος, υπέκυψε τελικά στις τέλεια εξοπλισμένες δυνάμεις του Χίτλερ τον Απρίλιο του 1941. Υπολοιπόταν ακόμα μία μάχη, η μάχη της Κρήτης, για να περιέλθει ολοκληρωτικά στον εχθρό το ελληνικό έδαφος. Μια μαύρη νύχτα σκληρής κατοχής άρχιζε για τη χώρα μας. Η πέμπτη μεραρχία Κρητών έγινε αιχμάλωτη στην ίδια την πατρίδα της. Παγιδεύτηκε στην ηπειρωτική Ελλάδα, γιατί οι Γερμανοί απαγόρευαν κάθε μετακίνηση προς την Κρήτη, από και προς την Κρήτη, και μετά και πριν την επίθεσή τους σε αυτή. Ήταν τραγικές οι στιγμές των Κρητών φαντάρων, όπως βέβαια και όλων των στρατιωτών μας, που κατέβαιναν παροτοκαπνισμένοι από τα άξενα αλβανικά βουνά. Οδηπορούσαν όμως περήφανα και γενναία. Εγκλωβίστηκαν στην Αθήνα και αντιμετωπίζοντας πρόβλημα επιβίωσης περιφέρονταν εδώ και εκεί, κινδυνεύοντας από τα στρατεύματα κατοχής. Πολλοί πέρασαν μόνοι τους στη Νότια Πελοπόννησο και από εκεί κρυφά με βενζινάκα τους έφτασαν στη Βόρεια Κρήτη, χωρίς να προλάβουν να υπερασπιστούν την ιδιαίτερη πατρίδα τους, που τη χτύπησαν οι Γερμανοί αλεξιπτωτιστές στις 21 Μαΐου. Το χρέος της υπεράσπισης το ανέλαβαν όσοι κάτοικοι του νησιού, γέροντες, γυναίκες, ακόμα και παιδιά, μπορούσαν να σηκώσουν όπλα. Η τρίτη πρωινή ώρα της 20ης του Μάη ήταν η πιο σημαντική χρονική στιγμή για την 7η Γερμανική αεροποβατική μεραρχία. Ομάδες οι αλεξιπτωτιστές της, φορτωμένοι σαν αστακοί το βαρύ οπλισμό τους, περίμεναν την τελική διαταγή δίπλα από τα αεροσκάφη τους. Στον Αττικό ουρανό, πριν χαράξει, ακούστηκαν οι πρώτοι παράξενοι θόρυβοι. Οι Αθηναίοι ξύπνησαν απορριμμένοι και ανήσυχοι, όσο οι θόρυβοι δυνάμωναν και πολλαπλασιάζονταν. Φαινόταν σαν να επρόκειτο για αποδημία γιγάντιων πουλιών. Κατά το γερμανικό σχέδιο, η απόβαση στο νησί θα γινόταν ως εξής. Τα πρώτα στρατεύματα θα έφταναν με ανεμοπλάνα και θα ακολουθούσαν οι αλεξιπτωτιστές, οι οποίοι θα έπεφταν λίγες εκατοντάδες μέτρα πιο πέρα. Αμέσως έπειτα και πριν συνέλθει ο εχθρός από το ξάφνιασμα, θα συσπυρώνονταν όλοι σε μια δύναμη. Στην Κρήτη, καθώς η αυγή έπαιρνε να χαράζει, οι υπερασπιστές της άφωνοι και άγρυπνοι καρτερούσαν μέσα στους ελαιώνες και πίσω από τα πρόχειρα με τερίζια τους. Στις 6:30 οι σταθμοί επιτήρησης αέρα ανέφεραν το πλησίασμα του εχθρού και δόθηκε συναγερμός. Σε λίγα λεπτά τα πρώτα σμήνη σκέπασαν τον ουρανό στην παράκτια λωρίδα Σούδας Μάλεμε και άρχισαν κατεβαίνοντας χαμηλά να βομβαρδίζουν και να πυροβολούν. Από τις 7 το πρωί τα κύματα των αεροπλάνων πύκνωσαν και η πόλη των Χανίων δέχθηκε την πρώτη σφοδρή επίθεση. Γκρέμισαν σπίτια, άναψαν φωτιές και γέμισαν οι δρόμοι έντρομους πολίτες. Νέα επερχόμενα σμήνη Στούκας έκαναν τρομακτικό το βάρος της επίθεσης, βομβαρδίζοντας κάθε κινούμενο στόχο, ανατινάζοντας αποθήκες, πυροβολία, καράβια αραγμένα. Ακόμα και κατοικίδια ζώα που βρίσκονταν στα χωράφια πυροβολούσαν. Σε λίγο, σμήνοι από Γιούγκερς 52 που έσαιρναν από 2 και 3 ανεμοπλάνα φάνηκαν και άρχισαν να απελευθερώνουν το φορτίο τους. Και ένα πολύχρωμο κοπαδιαστό σύμπλεγμα από αλεξίπτωτα σχημάτισε αθόρυβες γραμμές που κατέβαιναν πανηγυρικά, κουβαλώντας μαχητές κάθε λογής, πυρομαχικά, εφόδια υγειονομικά, ακόμα και μοτοσικλέτες που θα αποτελούσαν το πρώτο πολεμικό υλικό για την εδραίωση της εισβολής. 500 μεταφορικά αεροσκάφη πήραν μέρος στις επιχειρήσεις της πρώτης αυτής μέρας στο χώρο Σούδας Μάλεμε. Ακολούθησαν μάχες σφοδρές και εξοντωτικές, χωρίς σεβασμό για τον αντίπαλο. Σε κάποια φάση του αγώνα, εχθροί και φίλοι δεν ξεχωρίζονταν. Οι απώλειες των Γερμανών υπήρξαν τρομακτικές. Οι μισοί αλεξιπτωτιστές εξολοθρεύτηκαν, όμως κατάφεραν να στερεώσουν το προγεφύρωμα για την περαιτέρα δράση τους. Παρόλες τις προσπάθειες των υπερασπιστών, για ένα περίπου δεκαήμερο, η κατάληψη της Κρήτης από τους Γερμανούς πέτυχε.
Ο αγώνας της Κρήτης, ωστόσο, προξένησε τόσο μεγάλες απώλειες στις διαλεκτικές μονάδες των αλεξιπτωτιστών, ώστε μέχρι το τέλος του πολέμου οι Γερμανοί σε καμία περίπτωση δεν τόλμησαν να εκτεθούν σε τέτοιου είδους επιχειρήσεις. Με διαταγή του Χίτλερ, οι μονάδες αλεξιπτωτιστών καταργήθηκαν. Αυτές ήταν και οι πρώτες σημαντικές απώλειες των Γερμανών που τραυμάτισαν ανεπανόρθωτα τη φασιστική υπεροψία και προβλημάτισαν όσους υποτάχθηκαν. Για πρώτη φορά, ο αίτητος φασισμός αναγκάστηκε να αποκαλύψει τα ασθενή του σημεία. 12 μέρες διάρκεσε η μάχη της Κρήτης, ήταν όμως αρκετές για να πάνε πίσω τα σχέδια των Γερμανών. Πέρα όμως από τη μεγάλη σημασία της καθυστέρησης των δυνάμεων του άξονα, η μάχη της Κρήτης έμεινε στην ιστορία για τη μεγάλη και γενναία αντίσταση των Κρητών, οι οποίοι ενώ γνώριζαν το αποτέλεσμα, θεώρησαν υποχρέωσή τους απέναντι στην πατρίδα, τους προγόνους και την ιστορία να αντισταθούν με κάθε μέσο. Και ήταν τέτοια η αντίστασή τους, ώστε μετά την κατάπαυση της μάχης, η γερμανική διοίκηση εξαπέλυσε κύμα αντεκδικήσεων σε όλο το νησί προς παραδειγματισμό. Τα χωριά στα οποία είχε δράσει ο πληθυσμός κυκλώνονταν, καίγονταν και πολλοί κάτοικοι του φεκίζονταν. Αυτή την τύχη είχαν τα περιβόλια, ο Αλικιανός, η Αγιά, ο Γαλατάς, το Μάλεμε, το Κοντομαρί, το Καστέλι Κισάμου, ο Σκινές, ο Φουρνές, ο Βατόλακος και άλλα. Χαρακτηριστική υπήρξε η τύχη της Καντάνου, η οποία στις 23 Ιουνίου 1941 ισοπεδώθηκε τελείως. Ο κρητικός λαός, διψασμένος για εκδίκηση, έσπευσε να ενταχθεί σε κάθε είδους εθνική αντιστασιακή κίνηση και οργάνωση. Ο πρώτος πινθύρας αντίστασης ξεπετάχθηκε στη Σιτία και από εκεί μέσα σε λίγους μήνες απλώθηκε με τη μορφή διαφόρων οργανώσεων σε όλη την Κρήτη. Το πνεύμα της αντίστασης κούντωσε και πήρε τη μορφή της οργανωμένης, σταθερής και μόνιμης απελευθερωτικής κίνησης. Τα μοναστήρια, τα ορεινά χωριά, τα κρητικά σπίτια, οι εκκλησίες, οι αγρικίες, ακόμα και οι πόλεις έγιναν καταφύγια, τόποι υπόθαλψης των Άγγλων και προώθησής του στη Μέση Ανατολή. Το 1943 εκδηλώθηκαν στην Κρήτη οι πλέον οργανωμένες και αποτελεσματικές ενέργειες κατά του εχθρού. Δολιοφθορές κατά των αεροδρομίων Ηρακλείου, Τυμπακίου και Καστελίου κατέστρεψαν περί τα 20 γερμανικά αεροπλάνα. Τον Ιούλιο και τον Αύγουστο του 1943 δόθηκαν στο Ψιλορίτη φωνικές μάχες ανάμεσα στους Γερμανούς και στους αντάρτες. Στην περιοχή Κουτσουνάρες των Βορειζίων, οι γερμανικές δυνάμεις που διενεργούσαν καθαριστικές επιχειρήσεις τράπηκαν σε άτακτη φυγή. Στην Ίδα επίσης. Το ίδιο συνέβη και στις 15 Αυγούστου ανήμερα της Παναγίας, μετά την περίφημη μάχη στο τραχύλι του Ψιλορίτη. Η λαϊκή μούσα τραγούδισε τότε με περηφάνεια. Γράμματα στείλαν τα βουνά του γέρο Ψιλορίτη. Μη σε πατήσουν Γερμανοί, είναι ντροπή στην Κρήτη. Βουνά μου, να μη σκιάζεστε, αν ανεβούν και 1000. Έχω αντάρτες διαλεχτούς στον πόρο το τραχύλι. Έχω αντάρτες διαλεχτούς κι η γης ανεβουλήξει, το Ψιλορίτη Γερμανός ποτέ δεν θα πατήσει. Βοηθάτε με αντάρτες μου, γιατί κι εγώ βοηθώ σας και έχω τον τίμιο σταυρό να στέκει στο πλευρό σας. Τα βουνά της Κρήτης, Ψιλορίτης, Λευκά Όρη και τα Λασιθιώτικα, εξαιτίας των ανταρτών με τους οπλαρχηγούς Μπαντουγομανόλη, Πετρακογιώργη, Τραμουντάνη, Ξυλούρη, Γρηγοράκη, ήταν ελεύθερη Ελλάδα, όπως τα χαρακτήριζαν τότε. Το γεγονός το υπολόγιζαν αρκετά οι σύμμαχοι που έστειλαν από τις πρώτα και όλες μέρες κοντά ως συνδέσμους Άγγλους αξιωματικούς. Σημαντικότερα τέλος γεγονότα της τελευταίας περίοδου κατοχής της Κρήτης ήταν η μάχη και το ολοκαύτωμα της Βιάνου, το ολοκαύτωμα των Ανογείων, καθώς και η απαγωγή του Γερμανού στρατηγού Κράιπε. Κάθε χρόνο, τέτοιες μέρες, οι απανταχού Κρήτες θυμόμαστε, τιμούμε, υποσχόμαστε, προειδοποιούμε. Θυμόμαστε και τιμούμε τους γενναίους αγωνιστές που τίμησαν την πατρίδα τους. Υποσχόμαστε σε αυτούς και την ιδιαίτερη πατρίδα μας ότι αν ποτέ χρειαστεί θα φανούμε άξιοι απόγονοί τους. Προειδοποιούμε κάθε επίδοξο κατακτητή ότι θα μας βρει μπροστά του
αποφασισμένους για όλα. Εμείς, οι Κρήτες, όπως και ολόκληρος ο ελληνικός λαός, γνωρίζουμε τα δεινά του πολέμου και γι' αυτό ποτέ δεν θα τον προκαλέσουμε. Δεν θα διστάσουμε όμως, δεν θα υποχωρήσουμε, δεν θα παραχωρήσουμε τίποτα. Γιατί γνωρίζουμε την ευθύνη της καταγωγής μας. Γιατί ο αληθινός άνδρας, όπως λέει στον καπετάν Μιχάλη Καζαντζάκης, ξέρει πως στον αλλοπρόσαλο τούτο κόσμο ζουν, κι ας είναι λιγοστά, στήθια, μερικές θεμελιώδεις αρχές, θυγατέρες του ανθρώπου που αυτός έπλασε με αίμα, υδρότα και κλάματα. Δυο είναι οι πιο τρανές, η ελευθερία και η αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Και στην Κρήτη, τούτες οι θυγατέρες αγαπήθηκαν πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Μετά τους ανθρώπους των γραμμάτων και η κριτική λαϊκή σοφία τίμησε όπως αρμόζει τη μάχη της Κρήτης. Ένα μικρό δείγμα με 3 σχετικές μαδινάδες. Χίτλερ σε όλους τους λαούς, εσκόρπισε στον δρόμο. Μόνο μια χούφτα κριτική σου φράξανε το δρόμο. Η λεβεδιά του κριτικού με την ψυχή αντάμα. Το Χίτλερ δεν φοβήθηκαν και κάμανε το θαύμα. Οι κριτικοί αντίδαξαν της αντίστασης στην τέχνη. Στο Χίτλερ που κατέκτησε λαούς, στρατούς και έθνη. Περνάμε στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσης με μια μουσική εισαγωγή σπάνιας συνύπαρξης, η οποία μας δείχνει πώς η κριτική μουσική εξήμνησε τη μάχη της Κρήτης. Παίζουν Βλάσης Γιώργος λύρα, Μπελιμπασάκη Ελένη πιάνο, Παπαγιώργης Τζάβλας κανονάκι και τραγουδούν η Βουδούρη Ρέα και ο Δαρείος Γιάννης.
στο χέρι χτυπά και η ματιά της λαγώνει. Το βαρύ της στο χέρι χτυπά και η ματιά της λαγώνει. Η ομάδα ριζίτικου τραγουδιού Έγαγρος θα μας τραγουδήσει ένα ριζίτικο τραγούδι. Παρακαλώ. Ένα πουλί καμπί, ένα πουλί καμπίτικο, πέτα στα πάνω με, πέτα στα πάνω μέρη, φέρνει την κρίνη.
Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.
Ακολουθεί το πρώτο μέρος με τραγούδια για τη μάχη της Κρήτης από το Μάνο Μουντάκη, γραμμένα και τραγουδισμένα από τον αείμνηστο πατέρα του, μεγάλο δάσκαλο της κρητικής μουσικής, Κώστα Μουντάκη. Στη λύρα, Νεκτάριος Σαπουτζής, Λαούτο, Λάσης Γιώργος, Κρουστά Πέτρος Πόης. Λάσης Γιάννης. Ευχαριστούμε πολύ. Έκλεισε το πρώτο μέρος με τον κύριο Μουντάκη και περνάμε σε ένα ακόμα ριζίτικο τραγούδι από την ομάδα ριζίτικου τραγουδιών Έγαβρος. Παρακαλώ.
Στέφανος ο Τσίροε, τα Στέφανος ο Τσίροε, Στέφανος ο Τσίροες που πέσανε στην Κρήτη. Αθάνατη. Ευχαριστούμε πολύ. Ο Μάνος Μουτάκης συνεχίζει με το δεύτερο μέρος τραγουδιών για τη μάχη της Κρήτης.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα περνάμε στο τρίτο και τελευταίο μουσικοχορευτικό μέρος της εκδήλωσης, στο οποίο τα χορευτικά των 12 συλλόγων, καταθέτοντας καρδιά, ψυχή, μεράκι και δεξιοτεχνία, θα τιμήσουν με τον δικό τους εντυπωσιακό τρόπο τη μάχη της Κρήτης, χορεύοντας όλα μαζί. Συρτό Χανιώτη, Μαλεβιζιώτη, Εθιανό Πηδιχτό με διάφορες παραλλαγές, Ανογιανό, Μιλοποταμίτικο Πιταχτό με διάφορες παραλλαγές και στο κλείσιμο πεντοζάλι από όλα τα αγόρια των χορευτικών. Παίζουν Γιώργος Κορδαλός λύρα, Επιτροπάκης Χρήστος Λαούτο, Κουφάκης Σιμεών κρουστά, Ανετάκης Κώστας κιθάρα.
Συγχαρητήρια σε όλα τα χορευτικά, ήταν καταπληκτική. Μπράβο σας. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Νίκο Σιδηρόπουλο, μέλος του Πολιτιστικού Συλλόγου Κρητών το Κρικρί, για έναν επίλογο. Φίλες και φίλοι, για αυτήν την εκδήλωση και οι 12 σύλλογοι αφήσαμε στην άκρη το εγώ, συστρατευτήκαμε με συνέπεια στο εμείς και καταφέραμε με τη βοήθεια του Θεού να συνδιοργανώσουμε αυτή την πρωτόγνωρη για την περιοχή μας και όχι μόνο εκδήλωση, στα πλαίσια μιας πολύ καλής συνεννόησης και συνεργασίας. Αποκλειστικός σκοπός μας ήταν με τη δύναμη της απλότητος να τιμήσουμε ενωμένη τη μάχη της Κρήτης και τους πεσόντες σε αυτή. Ένα ιστορικό γεγονός που απέδειξε περίτρανα σε όλο τον πλανήτη ότι η αδούλωτη κρητική ψυχή έγραψε, γράφει και θα γράφει λαμπρές σελίδες στο βιβλίο της ελληνικής ιστορίας. Για την πραγματοποίηση της εκδήλωσης εργάστηκαν, βοήθησαν και προσέφεραν πολλά πρόσωπα και φορείς. Σε όλους απευθύνουμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Και φυσικά το μεγαλύτερο σε εσάς που αθυμίσατε με την παρουσία σας. Οι κριτικοί σύλλογοι συνεχίζουν αταλάντευτα το έργο και την προσφορά τους στην παράδοση, το πολιτισμό της Κρήτης και της πατρίδας μας γενικότερα. Σύνθημά μας είναι ένα. Τα καλύτερα έρχονται. Σας ευχαριστώ θερμά.